Μπορείς να ξεφαντώσεις όσο θέλεις εδώ πέρα. Ούψ. Πάλι τα ίδια. Η κομμωδία σου μου ραγίζει πάλι την καρδιά. Γκουέν, σταμάτα να είσαι δραματική. Είναι απλά μια μπανάνα. Ουφ, μαγεία. Πώς το έκανες αυτό, ξωτικό Άλις? Εκείνη σας ξεγέλασε. Άρη, έλα τώρα, δεν είναι ταινία τρόμου. Επιδειξίες. Καλά. Ας δούμε πώς θα αντιμετωπίσουν τη μεγάλη μου νίκη. Είμαι η κοπέλα της δράσης, τελικά. Προσοχή όλοι. Εκ μέρους του σχολείου μας θα ήθελα να απονείμω ένα ταξίδι στο χειμερινό κατασκήνωμα για καλύτερο κοστούμι. Ο νικητής είναι... Ή μάλλον οι νικητές είναι... Τι? Η Εύα, η Γκουέν, οι Άλις και οι άλλοι. Τι? 4 ολόκληρα ταξίδια κατασκήνωσης για αυτούς και όχι για μένα. Τότε κανείς δεν θα πάει πουθενά. Θα το φροντίσω εγώ. Τι είναι τόσο αστείο? Κοίτα στον καθρέφτη έξυπνη. Ω Θεέ μου, ξέχασα να βγάλω τη μύτη του κλόουν. Συγγνώμη, απλά έκανα μία πλάκα. Χωρίς εσένα η ζωή θα ήταν τόσο βαρετή. Ναι, εντελώς. Πάντα μας κάνεις να γελάμε. Ευχαριστώ, είμαι η κωμικός τελικά. Γεια σου μωρό μου, γιατί είσαι τόσο σιωπηλός σήμερα? Πρέπει να χωρίσουμε. Τι? Κουράστηκα να είμαι εγώ έξυπνος και μορφωμένος και εσύ να χαζόλογας όλη την ώρα. Και εκτός αυτού, το σχολείο μας ξεκίνησε ένα κλαμπ συμπερασμάτων για έξυπνους ανθρώπους και έγινα δεκτός. Τι είναι αυτό? Αχ, με δέχτηκαν και εμένα. Είναι λέσχη για ιδιοφυΐες. Δώσ' μου. Οπότε ναι, Εύα, sorry, δεν ταιριάζουμε. Όχι! Πραγματικά με θεωρεί μία χαζή. Περίμενε. Αυτό είναι ακριβώς όπως το Legally Blonde, την αγαπημένη μου κομμωδία, actually. Έγινε έξυπνη και απέδειξε σε όλους ότι έκαναν λάθος. Είναι πανέξυπνη ιδέα. Εντάξει, τότε θα αρχίσω να διαβάζω βιβλία. Ίσως και να πετύχει. Stop! Ωραία! Ας κρατήσουμε αυτό το μικρό κομμάτι εκεί. Άλις! Να η αμοιβή σου, ελεύθερη. Κιόλας, μα θέλω να μείνω στο πλατό κι άλλο. Έχω όρεξη. Γιατί? Τι εννοείς, για να κάνω παρέα με ηθοποιούς? Τα παιδιά σήμερα. Γεια, είμαι η Daenerys. Αστειεύομαι, είμαι η άλλη, σχεδόν το ίδιο, Κορίτσι μου, τι θέλεις? Και πώς μπήκες εδώ μέσα, ο μπαμπάς σου είναι σκηνοθέτης? Κάποιος μου έδωσε ένα φυλάδιο, το πιστεύεις? Τέλειο. Έλα, σε παρακαλώ. Έκανες μια διαφήμιση και τώρα νομίζεις ότι είσαι μέλος του κινηματογραφικού συνεργείου. Έτσι είναι. Έλα, Όχι, δεν όλα νομίζω θα ότι πάνε μπορώ να καλά. το αντέξω. Καλά, εντάξει, Δεν θα νομίζω. φτάσω στην κορυφή ακριβώς όπως στο Game of Thrones. Θα κατακτήσω το θρόνο, θα κυβερνήσω όλα τα βασίλεια και όλοι οι ηθοποιοί θα με σέβονται. Αυτό ακριβώς θα κάνω.
Περίμενε, απλά κάνω πρόβα. Καλημέρα, παιδιά. Όχι, τι είναι αυτό το τρομακτικό πράγμα! Wow! Επιτέλους βρήκαμε κάτι τόσο τρομακτικό! Ελάτε μαζί μου. Δεν είναι τρομακτικό. Περιμένετε! Κάτι δεν πάει καλά εδώ! Το βρήκα! Εσύ δεν είσαι καν αληθινοτέρας! Όχι βέβαια. Είναι μόνο μια πρόσκληση για ταινία τρόμου. ναι. Και εσείς γι' αυτό δεν ήρθατε εδώ, σωστά? Τότε εντάξει, φεύγω. Γιατί φωνάζει! Επιτέλους ήθελα να παίξω σε μια πραγματική ταινία τρόμου! Αλλά ήταν το καταραμένο Σκουμπιντού! Γιατί με κοροϊδεύετε? Γιατί? Γιατί όλοι μοιάζετε με την παρέα του Σκουμπιντού! Εσύ είπες ότι θα ήταν μια βραδιά τρόμου! Καλά λοιπόν, θεωρείς το Σκουμπιντού ταινία τρόμου! Είναι απλά άνθρωποι με μάσκες! Έλα τώρα, είναι τόσο χάλια! Δεν είναι! Έλα, Άριελ, ηρέμησε. Την επόμενη φορά θα συναντήσουμε κάτι πραγματικά τρομακτικό. Μαμά, το πιστεύεις? Πήρα ένα γράμμα από κορυφαίο πανεπιστήμιο. Θέλω να σπουδάσω εκεί. Μα δεν έχουμε τα χρήματα και δεν προσφέρουν υποτροφία. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Η γιαγιά και ο παππούς μου είπαν ότι θα με βοηθήσουν να πάω. Πού είναι η αγαπημένη μας η γωνία? Τι κάνετε εσείς εδώ? Σας είπα να μείνετε μακριά από το σπίτι μου. Μαμά, σε παρακαλώ μην τους διώχνεις. Δεν τους έχω δει ολόκληρο το χρόνο. Τέλος πάντων, ακούσαμε ότι μπήκε σε ένα ελίτ κολέγιο. Ω Θεέ μου. Δεν μπορούμε να το πληρώσουμε αυτό. Αυτό ήταν. Φύγετε. Γκουέν, γλυκιά μου, θα καλύψουμε τα διδακτρά σου. Απλά πες ναι. Ναι, αλλά υπάρχει ένας μικρός όρος. Θα πρέπει να μας μιλάς πιο συχνά και να μας επισκέπτεσαι. Όχι. Δεν συμφωνώ. Τι εννοείς όχι, κόρη μου? Αυτό Έκανε είναι την επιλογή της και Δεν μπορείς την να επιλογή. γνωρίσεις όλα όσα Υποστήριξαμε έχουμε αυτή κάνει την σήμερα. οικογένεια τόσο καιρό. Σημασία δική μου Τώρα δικαιούται γνώμη. να κάνει την επιλογή. Μα γιατί μαλώνουν? Είναι ακριβώς όπως τα αγαπημένα μου σύριαλ Gilmore Girls. Εντάξει, μου αρέσουν τα δράματα. Ίσως αυτό να είναι κάπως ωραίο. Όχι, δεν είναι. Τι περίεργη μέρα. Παρακαλώ. Πρέπει να τα πω όλα στα κορίτσια. Ουφ, τη μέρα κι αυτή. Αχ, δεν είναι περίεργο που σε όλες μας συνέβη κάτι σήμερα? Το πιο περίεργο είναι ότι όλα αυτά συνδέονται με τις αγαπημένες μας σειρές. Δεν καταλαβαίνω. Η αγαπημένη μου ταινία τρόμου είναι το Weapons και μου έτυχε το Σκουμπιντού. Αχ, και ο Τάιλερ με παράτησε. Ειλικρινά όλα έμοιασαν σαν να βγήκαν από την αγαπημένη μου κομική ταινία Legally Blonde. Λοιπόν, δεν με εκπλήσει. Νομίζω ότι παρά είμαι αστεία για αυτόν τον τύπο. Και εμένα η μέρα μου ήταν ακριβώς όπως το σύριαλ Gilmore Girls. Και οι παππούδες μου εμφανίστηκαν από το πουθενά. Και κατέληξα σε μια φωτογράφηση διαφημιστικού στυλ Game of Thrones. Όλα στο πλατό ήταν τόσο επικά και ήταν τόσο άδικο. Πολύ άδικο. Και γιατί τα αγαπημένα μας κινηματογραφικά είδη ξαφνικά συμβαίνουν στη ζωή μας? Μήπως δεν είναι τυχαίο? Κοιτάξτε! Τι γίνεται εκεί? Κάποιος μας παρακολουθούσε, το ορκίζομαι. Μα δεν είναι κανείς εκεί. Όταν φώναξα, έτρεξαν μακριά. Κι αν δεν είναι σύμπτωση, κι αν κάποιος το κάνει να συμβεί σαν να είμαστε μέρος μιας ταινίας, το φαντάζεστε? Αλλά γιατί? Υπάρχει κάποιος που θέλει εκδίκηση? Δεν ξέρω, κορίτσια, έχω φρικάρει. Δεν ξέρουμε καν τι θέλει αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, ως κορίτσι της κωμωδίας έχω ένα σχέδιο. Συνήθως οι αστείοι πεθαίνουν πρώτοι. Άριελ, τα κορίτσια του τρόμου δεν μπορούν να μιλήσουν τώρα. Τέλος πάντων, μόλις είδα αυτή την κωμωδία των Bottoms. Και τι συνέβη εκεί?
Τα κορίτσια ξεκίνησαν μία λέσχη αυτοάμυνας για γυναίκες στο σχολείο. Και τι έγινε μετά? Λοιπόν, εκεί έμαθαν να παλεύουν, αλλά μπορούμε να φτιάξουμε μια δική μας ομάδα. Θα φτιάξουμε τη δική μας εκδοχή για να χαλαρώσουμε και να διασκεδάσουμε. Ακούγεται ενδιαφέρον. Για να φαίνεται αληθινό, θα κρεμάσουμε μία αφίσα, όχι ότι θα εμφανιστεί κανένας. Λοιπόν, αν σε έκανε να νιώθεις καλύτερα, κάντο. Υποθέτω, πάω να ακούσω μελαγχολικά τραγούδια. Άιβι, τι κάνεις? Είμαι η Λάρα Κρόφτ. Γιατί τόσο σοβαρός? Έλα τώρα, χαλάρωσε. Είναι ψεύτικα. Ήρθαμε μόνο για να κάνουμε τα μαθήματά μας. Εσύ χοροπηδάς σαν τρελή. Ξέρεις καν σε ποιον μιλάς? Είμαι η κοπέλα των ταινιών δράσης. Η πιο cool στο σχολείο. Και οι χαμένοι σαν εσένα δεν θα με σταματήσουν. Εντάξει. Θα καθίσουμε εδώ να τελειώσουμε τα μαθήματά μας. Όχι! Θα κάνετε ό,τι σας λέω. Τώρα είστε η βοηθή μου. Ναι. Καλά, και τι θες να κάνουμε? Λοιπόν, ας πάρουμε για παράδειγμα εσένα, Μάιλι. Πήγαινε γλύψε το γραφείο. Τι? Γιατί να πάω να γλύψω το γραφείο? Κουνήσου! Είναι διαταγή από την Tomb Raider. Λοιπόν, άμα το λες εσύ. Περίμενε, Μάιλι. Όχι, μη. Χαλάρωσε, απλά σε δοκίμαζα. Γιατί μας δοκιμάζεις? Επειδή μου αρέσουν οι ταινίες δράσης. Θέλω η πραγματική ζωή να είναι όπως αυτές. Ωραία τα ανακλαστικά πάντως. Τώρα φύγετε, έχω πράγματα να ανατινάξω. Εμπρός! Καλά, λοιπόν, η Άιβι έχει τρελαθεί και παλιά ήταν κακιά, αλλά τώρα έχει πάει εντελώς. Άκουσα ότι είναι επειδή έχασε κάποιο διαγωνισμό κοστούμιών. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Βαρέθηκα να με εκκοβίζουν. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, λέσχη αυτοάμυνας για κορίτσια. Συνάντηση στο γυμναστήριο. Τέλεια! Επιτέλους κάποιος νοιάζεται για την ασφάλειά μας. Ας συμμετάσχουμε, θα μάθουμε μερικές κινήσεις και η επόμενη φορά που η Άιβι θα προσπαθήσει κάτι θα κάνουμε. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στο γυμναστήριο. Ας τρέξουμε πριν χάσουμε τα πάντα. Πάμε. Και αυτή εδώ είναι η λέσχη αυτοάμυνας μας. Τρώμε σνακ, πίνουμε καφέ και λέμε κακίες για τους άλλους. Διασκεδαστικό, έτσι. Μοιάζει περισσότερο με ομάδα θεραπείας. Ξεσπάθωσα και νιώθω ήδη πολύ καλύτερα. Σταμάτα να είσαι τόσο δραματική. Νομίζω ότι είναι καταπληκτικό που αρχίσαμε να συναντιόμαστε έτσι. Σαν να είναι ένα μικρό μας μυστικό, Τόσο μικρό που θα το ξέρουμε μόνο εμείς. Γιατί φωνάζετε? Σου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό ότι το να βάζεις αφίσες ήταν χαζό εξ αρχής και αν εμφανιστεί κάποιος? Σε παρακαλώ, ποιος θα ασχοληθεί με τέτοια? Νομίζεις ότι τα κορίτσια ενδιαφέρονται? Γεια σας! Αυτό είναι το κλαμπ αυτοάμυνας για κορίτσια. Είδαμε την αφίσα σας και θέλουμε να συμμετέχουμε. Ναι, αλλά σήμερα θα κάναμε παρέα, έτσι? Θα κάνουμε παρέα. Και η προπόνηση? Δεν έχουμε χρόνο για παρέα. Υπάρχει μια κοπέλα στο σχολείο που μας εκφοβίζει όλους και πρέπει να εκδικηθούμε. Εντάξει, και τι ακριβώς θέλεις από εμάς? Τι εννοείς? Δίδαξέ μας μερικές κινήσεις, ξέρεις. Με μεγάλη χαρά. Λοιπόν,
Έτοιμοι να το σχεδιάσουμε. Αυτό είναι ψεύτικο. Πώς θα τους διδάξουμε, ούτε εμείς ξέρουμε. Εσύ το ξεκίνησες, οπότε τώρα συνέχισέ το. Το μάθημα έχει μόλις ξεκινήσει. Να πάρει... Εντάξει, πρώτο μάθημα, άσκηση 1. Θυμωμένη ακρίδα. Κάντε ό,τι κάνω. Γκρρρ. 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 Αρρρ. Και πού το έμαθες αυτό, έκανες μαθήματα ή κάτι τέτοιο? Λοιπόν, όχι. Μόλις περάσαμε ένα καλοκαίρι σε ένα μαθητήριο. Εντάξει, το επόμενο. Η θυμωμένη λιβελούλα. Χέρια ψηλά και πετάξτε. Γροθιά, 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 γροθιά και συνεχίστε. Έτσι κορίτσια, πάμε, συνεχίστε. Μην ξεχνάτε τη διπλανή σας. Γεια σας, μέλη του Deduction Club. Ανυπομονώ να παίξω αυτό το φοβερό παιχνίδι μαζί σας. Κύριε, τραβήξτε μια κάρτα. Βρήκα ένα στοιχείο. Μια μπότα. Λέω ότι ο δολοφόνος είναι παπουτσής. Και έτσι προχωρώ παραπέρα. Η σειρά μου, σεβαστοί κύριοι. Βρήκα κι εγώ ένα στοιχείο. Μουστάκι. Άρα ο υποδηματοποιός είναι ο δολοφόνος και έχει και μουστάκι. Επιπλέον 10 πόντι. Ω Θεέ μου, αυτό δεν είναι λέσχη λογικής, είναι μια βαρετή λέσχη για σπασικλάκια. Γεια, μπορώ να συμμετέχω? Όχι, Εύα, μη διακόπτεις. Δεν είσαι μέλος του κλαμπ. Γιατί όχι? Ας την έρθει μαζί μας να παίξει. Όχι. Η Εύα δεν είναι αρκετά έξυπνη για αυτό το παιχνίδι. Έλα, κάθισε. Μην είστε τέτοιοι τώρα. Ας παίξεις τη σειρά μου για μια φορά επιτέλους. Τραβάω μία κάρτα. Όχι, μείον 10 πόντι. Εντάξει, άλλη μία κάρτα. Λοιπόν. Ένα στοιχείο. Ίχνη ποδιών. Και εσύ τι έχεις να πεις, Νάνσι Ντρου? Ότι ο εγκληματίας άφησε ίχνη ποδιών. Λοιπόν... Ναι, αυτό δεν έχω να προσθέσω κάτι. Μην προσπαθείς καν να μπεις στο υπέροχο κλαμπ μας. Ούστα από εδώ. Μα γιατί είσαι τόσο κακός? Πώς μπορώ να μπω σε αυτό το σύλλογο? Λύστε τουλάχιστον μια υπόθεση πρώτα. Θα το κάνω, κοίτα με, κατάλαβες? Αχ, μην τους ακούς, έλα. Εγώ πιστεύω σε σένα. Ευχαριστώ, εντάξει. Να πηγαίνουμε? Όμως θέλω πίσω την κάρτα μου. Ποια κάρτα? Αυτή που έχει κολλήσει στο... Πότοξ. Ούψ. Οπ. Τι? Ένα σημειωματάριο. Πώς βρέθηκε αυτό εδώ αφού κανείς δεν έρχεται? Αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο. Άιβι. Εύα, την κάρτα, please. Ναι, περίμενε ένα λεπτό. Στοπ, τέλεια. Λάβετε θέσεις όλοι. Πάμε. Συγγνώμη, και πότε θα γυρίσω εγώ? Ο ρόλος σου είναι μικρός. Σταμάτα να με ενοχλείς. Τι εννοείς μικρή? Παίζω την Τάνερη στη μητέρα των δράκων. Εγώ θα έπρεπε να είμαι η Σταρ. Δεν το βλέπεις, έχω τόση ενέργεια. Αυτή εδώ είναι η Σταρ. Μα αυτό δεν είναι δίκαιο. Δεν ρώτησα τη μαθήτρια. Έτοιμοι. Πάμε. Αλήθεια, θα σου δείξω το Game of Thrones. Θα το δείτε όλοι. Είμαι η Daenerys Stormborn και ήρθα να πάρω αυτό που μου ανήκει, τον θρόνο μου. Ηρέμησε. Αλής, φύγε από το κάδρο. Τζον Σνόου, σε έπιασα. Ο δράκος μου θα εκολαφθεί και θα σου κόψει το κεφάλι. Δεν είμαι ο Τζον Σνόου, είμαι ο Κέβιν. Σταματά αυτό τον εφιάλτη ή θα καλέσω το μάνατζέρ μου.
Χαμένος. Στοπ! Μάλις, τι είναι αυτά τα πράγματα? Ήθελα απλώς να δείξω ότι είμαι τόσο καλή όσο οι ακριβοπληρωμένοι ηθοποιοί σας. Τελική αποτυχημένη. Απολύεσαι! Μην ξαναγυρίσεις ποτέ εδώ! Απολύθηκα. Ω Θεέ μου. Φόρμες ηθοποιών, ώστε έχει ψάξει ήδη αντικαταστάτρια. Άιβι, με την ένδειξη επανάκληση. Θα φύγεις ή όχι? Πού πάμε? Και προσπαθώ να καταλάβω γιατί εγώ και οι φίλοι μου συνεχίζουμε να είμαστε σε περίεργες καταστάσεις. Λες και είμαστε σε κάποια ταινία. Πρέπει να περπατήσουμε μέσα από τρομακτικούς θάμνους γι' αυτό. Μα και φυσικά! Δεν έχεις δει ταινίες τρόμου? Όλα τα μυστικά κρύβονται στο σκοτάδι. Και γιατί είσαι ντυμένος σαν το Σάγκη από το Σκούμπι-Ντου? Λοιπόν, μου αρέσει αυτός ο χαρακτήρας. Και αυτός είναι ο φίλος μου ο Σκούμπι-Ντου. Τον δανείστηκα από την Εύα. Σαμ, είσαι ψυχάκιας. Αχ, Δεν καταλαβαίνω. Πού πρέπει να ψάξουμε για στοιχεία? θυμάσαι τι κάνουν στις ταινίες τρόμου όταν φτάνουν σε αδιέξοδο? Σωστά! Χρησιμοποιούν κάρτες ταρό. Δεν εννοούσα αυτό. Εντάξει, τώρα... Κάρτες. Ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά τα πρόσφατα γεγονότα? Καταραμένε, άνεμε! Περίμενε, μένει μία μόνο κάρτα. Δεν μπορεί να είναι! Άιβι! Τι θέλεις από Γλυκιά μένα? μου, θα πας σε αυτό το φημισμένο κολέγιο. Πρέπει να ξέρεις να παίζεις γκολφ. Ναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να φορές αυτό το άσχημο καπέλο. Όχι! Ξέχνα το! Μην ακούς τη γιαγιά και τον παππού! Πάμε μια βόλτα και ας πιούμε καφέ! Είμαστε μητέρα και κόρη! Μαμά, δεν μπορώ να πιω άλλο καφέ. Πίνουμε 5 φορές τη μέρα. Γλυκιά μου, μην ακούς κανέναν. Δοκίμασε τη σχολική στολή που παρήγγειλα, ορίστε. Είναι επώνυμη. Σταματήστε! Πονάει το κεφάλι μου από εσάς. Ίσως να δοκιμάσετε να με ακούσετε για αλλαγή, Πες μας τι συμβαίνει. Πήρα ένα γράμμα από το κολέγιο. Ω, ναι, πρέπει να γίνει δεκτή. Μπράβο. Αν αυτό είναι αλήθεια, είμαι σύμφωνη! Θα είμαι ενθουσιασμένη! Μαμά, αλήθεια, τι σε έχει πιάσει? Λοιπόν, πες μας τι λέει. Περίμενε, έχει πολύ κείμενο. Πρέπει να πάρει καλή εκπαίδευση. Κολέγιο πρέπει να πάρει καλή Άιβι! Μα ποια Άιβι? Η εφιαλτική μου συμμαθήτρια. Περίμενε! Πού πας? Και το γράμμα? Το πιστεύετε? Προσπαθήσαμε τόσο καιρό να βρούμε την αιτία και ήταν η Άιβι. Από την αρχή κιόλας. Γιατί το πιστεύεις αυτό? Η καθεμιά από εμάς κατέληξε σε καταστάσεις σαν να ήμασταν σε ταινία. Wow, και λοιπόν... Εμείς νομίζαμε ότι ήταν σύμπτωση. Αλλά τελικά όλα ήταν σκηνοθετημένα από ένα άτομο. Ένα μόνο. Άιβι, το όνομά της εμφανιζόταν παντού όσο βρισκόμασταν. Και εδώ έχουμε ακόμα ένα στοιχείο, ορίστε. Μας καταστρέφει τη ζωή. Αλλά γιατί? Καταστρέφει τη ζωή όλων. Το κεφάλι της είναι γεμάτο ανοησίας από ταινίες δράσης και βλέπει εχθρούς παντού. Λοιπόν, θύμωσε επειδή έχασε το διαγωνισμό κουστούμιών. Ναι, γι' αυτό. Τι αστείο! Πιστεύει πραγματικά ότι ενδιαφέρεται κανείς για το κουστούμι της Λάρα Κρόφτ? Αφού το φοράει κάθε μέρα. Λέω να πάρουμε εκδίκηση. Δεν μπορώ να ζήσω άλλο σε αυτό το τρολοκομείο. Η Γκουέν έχει δίκιο. Έχω λέω να της δώσουμε ένα μάθημα. Α, είμαστε προπονημένες τώρα. Ξέρουμε πολλές κινήσεις. Χρειαζόμαστε ένα μεγάλο καυγά, όπως στις ταινίες. Ναι.
Μία μάχη σαν τις ταινίες. Σοβαρά, ίσως να την προσκαλέσουμε σε διαγωνισμό μαζορετών. Σκεφτείτε το, αν ξαναχάσει, μόνο το πρόσωπό της θα πονέσει περισσότερο από μία μάχη. Μα είναι φοβερή ιδέα. Είμαι μέσα. Πρέπει να είμαστε δίκαιες και όχι βίαιες. Ακριβώς. Αποφασίστηκε. Αύριο θα προσκαλέσουμε την Άιβη σε διαγωνισμό μαζορετών. Ακριβώς όπως τις μάχες του Step Up. Και μετά την παράσταση θα σκηνοθετήσουμε έναν πολύ μεγάλο καυγά, συμφωνείτε? Τέλεια! Το κοινό θα είναι εκεί, ναι! Ναι! Το κανάλι του TNT είναι ένα μοναδικό στον κόσμο. Πιο δυνατά. Δεν αντέχω άλλο, αφήστε με να βγω. Όχι, η συμφωνία ήταν εσύ τραγουδάς και μετά σε αφήνω να φύγεις. Άιβη, θα το πληρώσεις. Η Λέσχη το άμυνας θα σε βρει και θα σου δώσει ένα μάθημα. Τι λες γι' αυτό άμυνας? Εξήγησε το μου από την αρχή. Το επινόησα. Ποια Λέσχη και γιατί δεν είμαι μέλος? Δεν ξέρω, απλά το ξεστόμησα. Γεια! Και τι είναι αυτό? Λέσχη αυτοάμυνας. Θέλουν να εναντιωθούν στη βασίλισσα της δράσης. Κατάλαβαν ότι εγώ έστησα όλες τις παγίδες. Και εγώ θα αποκαλύψω το σχέδιό τους. Γιατί να παλέψουμε με την Άιβη αν δεν ξέρουμε καν πώς? Όλοι θα νομίζουν ότι είμαστε χαμένες. Και τι είναι πιο σημαντικό, η ασφάλειά σου ή η γνώμη κάποιων κοριτσιών? Γιατί είσαι τόσο σιωπηλή? Κοιτάξτε, αυτό είναι το ντουλάπι της Άιβη. Σωστά. Λάδι. Και γιατί είναι η φωτογραφία μας επάνω του? Περίμενε, θα προσπαθήσω να κάνω μια σωστή υπόθεση. Δεν έχασα το χρόνο μου στους πασίκλες. Το βρήκα! Ήθελε να ρίξει το λάδι για να πέσουμε. Το μάντεψε την παράσταση που θέλαμε να κάνουμε. Τι καλή δουλειά, Εύα! Μπορείς να κάνεις περισσότερα αστεία. Κοιτάξτε, η Άιβη ξέχασε το κινητό της εδώ. Ωραία, ας βάλουμε ένα σωρό τρομακτικά ξυπνητήρια. Κι εγώ θα προσθέσω πολύ λυπηρά τραγούδια στη λίστα αναπαρηγωγής της. Θα την κάνω να κάτσει και να κλάψει. Αλής, τι είναι αυτό? Ένα δρακόνιο αυγό. Το πήρα από το σετ. Θα το ρίξω στην τσάντα της για να το κουβαλήσει. Δεν θα είναι πάρα πολύ αστείο, κορίτσια? Ακριβώς εδώ. Θα πάρω και το λάδι για να την κάνω να γλιστρήσει. Κλασικό κωμικό στυλ. Κάντε το απλά εικόνα. Θα γελάμε μέχρι δακρύων. Πάμε, γιατί μας περιμένει μια επική παράσταση. Έχουμε καν κάποιο σχέδιο? Το σημαντικό είναι να της δείξουμε ότι δεν φοβόμαστε. Άιβη! Δεν τρέπεσαι που τρομάζεις όλο το σχολείο? Κοιτάξτε ποιος είναι εδώ. Πώς ονομάζετε τον εαυτό σας? Λέσχη αυτοάμυνας? Ναι! Κορίτσια, σταματήστε! Πρέπει να σας ομολογήσω κάτι. Δεν ξέρουμε να πολεμάμε. Τι πράγμα? Δραματική βασίλισσα. Γιατί τους το είπε αυτό? Όλα όσα σας διδάξαμε ήταν ψεύτικα. Ας φύγουμε λοιπόν πριν πάθετε κακό. Πώς μπόρεσες? Εμείς εμπιστευόμασταν. Δεν έχουμε χρόνο. Ας δούμε ποια είναι πραγματική action girl. Νιώθετε πεσμένοι? Δεν έχετε δύναμη? Θα φορέσω ακόμα και ακουστικά για να μην ακούω τα παράπονά σας.
Γιατί είναι στη λίστα αναπαραγωγής μου? Το πρώτο δόλωμα έχει πιαστεί και η κομμωδία έτοιμη να αρχίσει. Πώς? Γιατί δεν αλλάζει? Γιατί είναι τόσο τρομακτικό? Η τσάντα μου! Χρειάζομαι την τσάντα μου! Και είπες ότι δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα. Με εξέπληξα. Είστε τόσο κακές! Εντάξει, Άιβι, πες μας ακριβώς τι έκανες στο σχολείο μας. Αποκαθιστούσα τη δικαιοσύνη! Προκάλεσες ένα σωρό περίεργα πράγματα. Σχεδόν τρέλανες τα κορίτσια. Έλα τώρα, τους άξιζε! Αλήθεια. Και γιατί το άξιζαν? Επειδή εγώ έπρεπε να πάω στη χειμερινή κατασκήνωση, όχι αυτές. Ήθελα να τις αναστατώσω για να είναι σίγουρα δική μου η θέση. Ηρέμησε. Για λέγε τώρα πώς κατάφερες να τα κάνεις όλα αυτά. Είναι απλό. Ήξερα ότι αυτά τα κορίτσια ήταν αιμονικές με τις ταινίες τους. Και... Φρόντισα να τις ζήσουν στην πραγματική ζωή. Δημιούργησα μια μυστική λέσχη για έξυπνους και έστειλα πρόσκληση στο φίλο της Εύα. Έτσι θα την παρατούσε και θα νιώθε ηλίθια και άχρηστη. Όπως το λίγα ηλιών. Μετά έβαλα κρυφά στην Alice μια πρόσκληση για οντισιόν για μια διαφήμιση. Ήξερα ότι θα την έπαιρνε. Μοιάζει με την Daenerys, αλλά οι πραγματικοί ηθοποιοί δεν θα τη δέχονταν. Μισούν τους αρχάριους. Μετά άλλαξα επίτηδες τα πράγματα στο ντουλάπι της Άριελ. Ήξερα ότι μισούσε αυτή την ταινία. Και ζήτησα από τον Τόνι να την τρομάξει. Νόμιζε ότι ήταν σε αποστολή. Και η Γκουέν πήρε μια ψεύτικη πρόσκληση για ένα φημισμένο πανεπιστήμιο. Έτσι όλη η οικογένειά της θα τσακωνόταν. Έτσι το έκανα. Ωραίο, έτσι. Σίγουρα καμία κανονική μαθήτρια δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Φυσιολογικό ίσως όχι. Αλλά τρελό, φυσικά και θα μπορούσα. Τι? Θα πάμε σε ψυχιατρική κλινική. Όχι, όχι. Χαίρομαι που τελείωσε. Επιτέλους. Μα και νομίζω ότι δεν έχει potential αυτό. Γεια σας, τα κατάφερα. Τι έκανες? Πέταξες το φάκελο. Μου ζήτησες να λύσω την υπόθεση, θυμάσαι, και εγώ το έκανα. Ποια υπόθεση? Κλεμμένα γλυκά από την καφετέρια, μήπως? Μου φέρνεις γέλια. Τι πράγμα? Περίμενε, τι, θέλω κι εγώ να δω. Η Άιβι είναι εγκληματίας. Ναι, ετοίμασε μία σειρά από περίεργα γεγονότα για εμένα και τους φίλους μου και όλη η αλυσίδα στοιχείων οδηγούσε κατευθείαν σε αυτήν εκεί. Τέλειο, έτσι. Το ήξερα ότι μπορούσες να τα καταφέρεις. Μπράβο σου, Εύα. Ναι, εγώ πάντα σε θεωρούσα ανόητη, αλλά... κοίτα που είσαι πολύ έξυπνη. Καλώς ήρθες στο κλαμπ των συμπερασμάτων. Ξέρετε κάτι, δεν χρειάζομαι καθόλου τη λέσχη σας. Τι? Λοιπόν, το σκέφτηκα. Είμαι πιο έξυπνη από όλους εσάς και δεν χρειάζομαι αυτή τη λέσχη για να το αποδείξω. Ειδικά αφού η Άιβι είναι η πραγματικά ένοχη, δημιούργησε αυτή τη λέσχη για ηλίθιους σαν εσάς. Στάσου, Εύα. Με συγχωρείς που αμφισβήτησα τη μεγαλοφυΐα σου. Είσαι η πιο έξυπνη κοπέλα σε όλο τον κόσμο. Και λοιπόν... Θέλω να είμαστε ξανά μαζί. Συγχώρεσέ με, τώρα ξέρω. Ξέρεις κάτι? Τι? Μπήκα στη λέσχη για να αποδείξω κάτι και κυρίως για να σε εκδικηθώ. Τέλεια. Τώρα όλα βγάζουν νόημα. Όμως, μα τι είναι? Δεν κατάλαβες ότι ένας ηλίθιος σαν εσένα δεν μου αξίζει? Συνειδητοποίησα την αξία μου και διάλεξα τον Ντόνι. Τι? Έλα τώρα, Ντόνι, γιατί?
Επειδή έχω ερωτευτεί την ψυχή της, την αγαπώ όπως ακριβώς είναι. Αντίο χαμένη, καθίστε μόνοι σας στον κλαμπ των σπασικλάκιδων. Θεέ μου. Μία. Γιατί με φωνάξατε, αφού δεν είμαι πια εδώ. Γεια σου, Άλις. Λοιπόν, έχω κάτι νέα. Αυτό για σένα. Σενάριο. Γιατί το χρειάζομαι. Είναι το script για νέα σειρά φαντασίας. Είσαι η πρωταγωνίστρια. Εγώ. Πώς, αφού με διώξατε εσείς. Γεια σου αγαπητή συνάδελφε. Συγγνώμη που ήμουν κακός. Δεν πρόσεξα την ιδιοφυΐα σου στην αρχή. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Εκείνη η διαφήμιση που φρίκαρες και κρατούσες εκείνο το σπαθί, θυμάσαι? Λοιπόν, προβλήθηκε κατά λάθος και... Και λοιπόν, τι έχουν να κάνουν οι στήλες? Βασικά είναι πάρα πολύ πετυχημένοι. Ουάου, έχω ενθουσιαστεί. Ο παραγωγός της σειράς σε πρόσεξε. Και να σε. Ναι, είμαι τόσο χαρούμενη, δεν θα το πιστέψετε. Για βάλε. Λοιπόν, για μπες στο πλάνο και πάμε πρόβα. Κέβιν, τι Δεν έχεις κάνεις? διαβάσει το σενάριο. Έχουμε μια σκηνή με φιλί. Δεν το πιστεύω! Επιτέλους πήραμε το φορτηγάκι σαν το Σκούμπι-Ντου! Ναι! Η άϊφη μου έδωσε μια καλή ηθική αποζημίωση. Δεν σου άρεσε ο Σκούμπι-Ντου. Τι άλλαξε? Απλά συνειδητοποίησα ότι είναι διασκεδαστικό να ερευνάς περίεργες υποθέσεις με ελαφρώς περίεργους φίλους. Εσύ πάλι πήρες το σκυλί της Εύα. Τη βγάζω βόλτα για λεφτά. Απόλυτα νόμιμο. Και πώς είναι αυτό νόμιμο? Της έπνεις από εδώ και από εκεί και της μιλάς σαν να είναι άνθρωπος. Πώς ξέρεις τι αρέσει στα σκυλιά? Κοίτα, είναι ευτυχισμένη. Αρκετά! Κοιτάξτε αυτό το όμορφο φορτηγάκι που φτιάξαμε! Αυτό είναι φοβερό! Αλλά πού θα βρούμε την πρώτη υπόθεση? Δεν ξέρω. Εμπρός! Τρομερό! Ξεκινάμε! Ζήτω, ναι! Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι τελικά τα βρήκατε! Όλα χάρη σε σένα! Μας έδειξες ότι μαλώναμε χωρίς λόγο! Η μαμά σου εννοούσε ότι θύμωσε μαζί μας χωρίς λόγο. Γιαγιά! Εντάξει. Είμαι μια τοξική γριά. Εντάξει. Κρίμα που η πρόσκληση για το κολέγιο ήταν ψεύτικη. Ελπίζαμε πραγματικά να σε δεχτούν. Μην ανησυχείς! Σε ένα χρόνο κάποιο κολέγιο θα με προσέξει εμένα. Αχ, έχεις δίκιο! Αλλά το σημαντικό είναι ότι είμαστε μαζί και δεν μαλώνουμε! Ζήτω! Ζήτω! Το ξέχασα το γράμμα, ήρθε χθες. Να το, ξέχασα να σας το δώσω. Τι γράμμα? Δεν ξέρω, χθες δεν μπορούσα να βρω τα γυαλιά μου. Νομίζω το έστειλε ένας φίλος. Έτσι νομίζω δηλαδή, ναι. Αποκλείεται, γιατί? Έχουμε Messenger, δεν χρειάζεται να γράφουμε άλλο γράμματα. Αχ, τα παιδιά σήμερα. Τι είναι αυτό? Θέλετε να πάθω καρδιακή προσβολή? Είναι πρόσκληση από πανεπιστήμιο! Αυτή τη φορά είναι αληθινή! Είπες ότι θα... Δεν θυμάμαι! Έχω λευκό κενό! Πώς ονομάσατε τον εαυτό σας? Λες και αυτό άμυνας? Θα μάθουμε... Γιατί γελάς? Χαμένη. Με μαγεία. Άρχισε να επιτίθεται. Ορίστε. Γεια σας! Αυτό είναι για αργότερα. Αποφασίστηκε επόμενο. Ναι. Λοιπόν, τότε είναι αποφασισμένο. Έχω ένα τέτοιο ντεζαβού, είναι τρελό. Ειλικρινά, συγγνώμη, φοβήθηκα. Ένας εφιάλτης, χάνω τον έλεγχο.
Λέξεις. Πήγαινε πίσω. You got me so bad, you make it all slow down, not getting closer, you're killing me. You thought